Και έχουμε την έναρξη του πρώτου γύρου. Με τα χέρια αθλήτριες, πιέζει με το Λινάκι. Συγκροτημένες και οι δύο αθλήτριες. Απαντάει η Σμέρη, πολύ ωραίοι συνδυασμοί. Μετράνε οι δύο αθλήτριες η μία την άλλη. Ένα backfist από την Ισμέρη, όμως απαγορεύεται, είναι αγώνας low kick. Ωραία η κόντρα της Ισμέρη, ωραία τα directs της Ισμέρη πάνω στην Μυτιληνάκη. Η Μυτιληνάκη συγκροτημένη, κοιτάζει να βρει κάποια κενά για να ξεκινήσει τις επιθέσεις της. Μετράνε τις αποστάσεις τους με κάποια εσωτερικά low, κάποια direct. Τρίματα πάνω στην άμυνα της Ισμέρη από την Μυτιληνάκη. Ένα ωραίο body shot από την Μυτιληνάκη, άλλο ένα και ένα εσωτερικό low. Δεν βιάζονται οι δύο αθλήτριες, θέλουν να κάνουν εξοικονόμηση δυνάμεων. Άλλη μια απόπειρα της Ισμέρη να κάνει ένα backfist πάνω στην κοκκινή τεχύτα, αλλά δεν το έκανε. Είναι η δύναμη της συνήθειας. Θυμίζουμε ένα αγώνας low kick. Ωραίοι συνδυασμοί. Ωραίοι συνδυασμοί και από τις δύο αθλήτριες. Έχουμε ένα knockdown με ένα ωραίο χτύπημα στο σηκώτη από την Μυτιληνάκη. Πολύ πιθανόν η Ισμέρη να μην μπορεί να συνεχίσει. Και δεν μπορεί να συνεχίσει η Ισμέρη. Πολύ ωραίο το χτύπημα αυτό. Ήταν εκεί που η Ισμέρη δεν το περίμενε. Νικήτρια λοιπόν, με κατάληψη αντιπάλου, κόκκινη γωνία, Ελένη Μυτιληνάκη. Νικήτρια του αγώνα στον πρώτο γύρο με εγκατάλειψη της αντιπάλου της, κόκκινη γωνία, Ελένη Μυτιληνάκη.